Καλώς ήρθατε και πάλι στην απόψινή μας εκδήλωση, που για δεύτερη φορά γίνεται διαδικτυακή, λόγω των συνθηκών που όλοι βιώνουμε. Δυστυχώς δεν είναι τα καλύτερα του Zoom, αλλά τι να κάνουμε. Λοιπόν, καταρχάς να ευχαριστήσω και πάλι όλους τους γονείς που μας έχετε δείξει την εμπιστοσύνη σας όλα αυτά τα χρόνια. Στα 29 χρόνια που βαδίζουμε τώρα προσφοράς και έργου στην κοινωνία και στα παιδάκια μας. Λοιπόν, να κάνουμε δύο λόγια, μια μικρή αναφορά, συγγνώμη, στη πανδημία που μας έχει ταλαιπωρήσει. Να πω ότι τα παιδιά πέρυσι κουράστηκαν πολύ περισσότερο την προηγούμενη χρονιά. Είχαν και το σχολείο και όλες οι δραστηριότητες γίνονταν διαδικτυακά. Βέβαια, δεν θα ήταν τόσο κουραστικό, να το πούμε λίγο και αυτό, αν όλοι τα παιδιά ήθελαν να δουλέψουν όπως έπρεπε. Δηλαδή, είδαμε τους καλούς μαθητές να παραμένουν καλοί μαθητές και προσπαθούσαν πραγματικά σαν να ήταν εδώ μαζί μας. Και υπήρξαν και αυτά τα παιδάκια, εντάξει, που βρήκαν την ευκαιρία τους λίγο να ξεφύγουν. Πήγαμε πολύ καλά στις εξετάσεις και πέρσι, παρόλο που όλα ήταν κουραστικά, ξαναλέω. Κουραστικά γιατί οι περσινές εξετάσεις του Δεκέμβρη 2020 ακυρώθηκαν για τους λόγους που όλοι ξέρουμε, που είχαν κλείσει και τα σχολεία, και έγιναν το Μάιο, που σημαίνει τα παιδιά κουράστηκαν 6 μήνες παραπάνω, οι γονείς επίσης. Εντάξει, νομίζω όλοι μαζί με καλή συνεργασία, όλα πήγαν καλά. Λοιπόν, αυτός είναι και ο λόγος της πανδημία που και φέτος, λοιπόν η εκδήλωσή μας γίνεται διαδικτυακή. Θέλαμε να αποφύγουμε το συνοστισμό. Εκτός αυτού, ο χώρος που θα γινόταν η εκδήλωση δεν επέτρεπε σε όλους να μπουν, οπότε θα ήταν δυσάρεστο για μερικούς γονείς να μην μπορούν να έρθουν και να καμαρώσουν τα παιδιά τους. Νομίζω τώρα έχουμε την ευκαιρία να χαρούμε και πάλι όλοι μαζί. Τι άλλο. Τα πτυχία μετά από αυτή την εκδήλωση απόψε και τα αριστεία για τα παιδάκια που έβγαλαν 18,5 και πάνω και αρίστευσαν σε όλα τα επίπεδα θα δοθούν αμέσως από αύριο, στις τάξεις και τις μέρες που έχουν τα παιδιά μάθημα. Και επίσης δεν θα πάμε και τη χριστουγεννιάτικη μας βόλτα που πηγαίναμε σε θέατρα, σε χριστουγεννιάτικα χωριά και ούτω καθεξής, για τους λόγους τους ίδιους. Και για να αποφύγουμε τον συνοστισμό, αλλά και γιατί δεν μπορούν όλοι να βγουν στους χώρους. Δεν πειράζει, τους χρωστάμε μια βόλτα, τα έχουμε πει ήδη με τα παιδιά, τα έχουμε κανονίσει. Θα πάμε την άνοιξη, να είναι καιρός καλύτερος και να μην έχουμε να φοβηθούμε και τίποτα. Ελπίζουμε. Τι άλλο. Επίσης, δεν έχουν γίνει για 2 χρόνια οι εξετάσεις μικρότερων επιπέδων. Αποφύγαμε και πέρυσι και πρόπερσι, όμως φέτος το Μάιο, πρώτο Θεός, θα γίνουν οι εξετάσεις κανονικά. Θα ενημερωθείτε όλοι με γραπτή επιστολή δική μου, θα σας δω βέβαια και στην ενημέρωση τέλος Ιανουαρίου που τελειώνει το τετράμηνο και θα πάρετε βαθμούς. Θα τα πούμε και εκεί πιο επίσημα για το τι είναι αυτό και πού αποσκοπεί η επίσημη εξέταση των παιδιών. Κατά πάσα πιθανότητα θα γίνει εδώ το σχολείο μας εξεταστικό κέντρο, με Αμερικάνους και Άγγλους εξεταστές. Έτσι θα πάρουν το βάπτισμα του πυρός και θα ξέρουν τι έχουμε να αντιμετωπίσουν και μεθαύριο. Άλλο ένα πράγμα που δεν έχουμε κάνει 2 χρόνια είναι το ταξίδι στην Αγγλία. Για τους ίδιους λόγους, ελπίζουμε φέτος. Επίσης θα ενημερωθείτε και γι' αυτό οικονομικά και για το πρόγραμμα τι ακριβώς είναι. Βέβαια, πέρυσι είχαμε την ευκαιρία τα παιδιά μας να παρακολουθήσουν ένα πρόγραμμα που ήταν πρόταση του ομίλου της IESEC και το πρόγραμμα Transform. Είχαμε αρκετή συμμετοχή και ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Δηλαδή, πραγματικά είχαμε μεγάλη συμμετοχή από μαθητές, από πιο μικρά και πολύ μικρά μέχρι και εφήβους. Με τη δασκάλα τους, τη Μις Αναστασία, η οποία θα σας χαιρετήσει και αυτή σε λίγο. Περάσαν πάρα πολύ ωραία, ήταν 6 εβδομάδες δημιουργικές, τα παιδιά μιλούσαν συνέχεια αγγλικά. Στην αρχή, εντάξει, την πρώτη στιγμή ήταν κάτι, αλλά όλα έγιναν όπως έπρεπε. Θα δείτε και στιγμιότητα από παιχνίδια, από μια μικρή βολτούλα, μια εξόρμηση που κάναμε στο Μουσείο των Μεγάρων, και εκείνη η κοπέλα έμαθε διάφορα για τον τόπο μας και τα παιδάκια το χάρηκαν, το ευχαριστήθηκαν. Τι άλλο. Νομίζω πως δεν έχω κάτι άλλο να πω. Νομίζω. Αν θυμηθώ κάτι να το πούμε στην πορεία. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν με την απονομή των αριστείων.
των μικρών παιδιών από την Junior A την περσινή μέχρι και τις πιο μεγάλες τάξεις. Να ξαναπώ ότι αριστείο έπαιρνο, δηλαδή παίρνουν οι μαθητές, που το σύνολο στη τέλος της χρονιάς είναι 18,5 και ψηλότερο. Είχαμε λοιπόν στη Junior A τον Κωνσταντίνο Βουλγιώτη, Λουίζου Έλενα, Μακρυγιάννη Θάρια, Μανώλη Νεκταρία, Μπάρκα Ρέα, Πετούση Βαγγέλη, Λαταρά Δημήτρη, Χαϊντάρη Ένης, Βασίλενα Οσαβία και Σπερδέια Αλβιώνα Δανάη. Επίσης, εδώ να πούμε ότι όπως κάθε χρόνο, τα παιδάκια της Junior A που δείχνουν έναν τρόπο μελέτης, τέλος πάντων, παραπάνω, και εμείς μπορούμε να τα βοηθήσουμε, τα κρατήσαμε καλοκαίρι, κρατήσαμε τον Κωνσταντίνο, τον Βουλγιώτη και τον Ερμής Χαϊντάρη και δεν κάνουν φέτος στη Junior B, παρά προχώρησαν να μπαίνουν παραπάνω και είναι στην A class, αριστεύοντας και πάλι, δεν μπορούμε να πω ότι έχουμε παράπάνω. Από την περσινή Junior B, λοιπόν, αρίστευσαν η Βαρελά Οσαλία, η Κουδουνάκη Ντέμι και η Φιλιππή Παναγιώτα. Και από την A αρίστευσαν η Βαρελά Σπύρος, Βασιλείου Δημήτρης, Βασιλείου Σπύρος, Βιολέτης Θανάσης, Καλέρια Χριστίνα, Μανθοπούλου Βίκη, Ξέρας Ανέστης, Παπαϊλία Ελένη, Πατσά Γεωργία, Πολυχρόνη Ευαγγελία, Σκλάβερνα Εφροσύνη, Τζιωμάκης Βαγγέλης, Παπαθανασίου Βασίλης, Αιγιμίτη Μαριάννα και Γιώνη Παρασκευή. Από την περσινή B-class, εδώ να πω, η B-class, το έχω ξαναπεί, είναι από τις πιο δύσκολες, αν όχι η πιο δύσκολη τάξη, γιατί αλλάζουν τα δεδομένα και σε λεξιλόγη και σε γραμματική, όμως επίσης και όντας διαδικτυακοί μαθητές, όπως ήταν πριν, παρέμειναν και στα μάθημα μέσω Skype, που είναι η πλατφόρμα που χειριζόμαστε. Και έχω να πω πάλι μπράβο στο Γιωργαντάτο Δημήτρη, στην Κίνη τη Κάλια, στον Καρατζέτζο τον Παναγιώτη, στην Πούλου τη Μάριελ και στο Σκαφιδάκι τον Γιώργο. Και στη C-class, εδώ τι να πω τώρα πια εγώ για αυτά τα παιδιά, της περσινή C-class είναι και η μεγαλύτερη τάξη με τα περισσότερα τμήματα, αλλά εδώ είχαμε παιδιά που πραγματικά δεν σταμάτησαν καθόλου να προσπαθούν. Και επίσης να πούμε ότι πολλά παιδιά από αυτά ήδη είναι στη lower την τάξη. Εμείς κάνουμε ό,τι μπορούμε, αλλά αν δεν κάνουμε και εκείνα. Λοιπόν, έχουμε τον Ανδριώτη Γιάννη, του χρόνου θα είναι στους επιτυχώντες των εξετάσεων, έχω να πω, Βαρελά Όλια, Βασιλείου Παρασκευή, Μπουσδουβάς Βασίλης, Καλέργη Ελευθερία, Ξέρα Μαριέβα, Παπαϊλίας Φίλιππος, Πατσά Ιωάννα, Πολυχρόνη Κλεοπάτρα, Στρατιώτης Αναστάσιος, Στρατιώτης Βασίλης, Τσίγκρι Μπένι και εκείνη έδωσε εξετάσεις την περασμένη εβδομάδα και Χαριτάκη Δανάη. Εγώ να πω πάλι μπράβο σε αυτά τα παιδάκια που από πολύ νωρίς έχουν δείξει τις επιδόσεις τους, την προκοπή τους, τη θέλησή τους. Αυτά. Και ισανότερα. Και ήρθε η ώρα να πάμε στους πτυχιούχους. Λοιπόν, λόγω της κατάστασης, όπως είπαμε λίγο πριν, δεν είχαμε πολλά επίπεδα εξετάσεων, όμως όσοι έδωσαν, πέρασαν, δεν έχουμε κανένα παράπονο, μπράβο και πάντα τέτοια. Έχουμε στο Proficiency τον ζωγράφο τον Δημήτρη και τον Λούκο τον Νίκο και πάμε στο επίπεδο Β2 που είναι το lower και ξεκινάμε αλφαβητικά με το Βάση το Μίμη, η Δέλα η Κλέρη, Καλιάς Δημήτρης, Κόνστας Βασίλης, Λουκά Εμμανουέλα, Μανέτα Πολίνα, Μουστάκα Χρυσή, Μπούσουλας Νικόλας, Ξάντης Χρήστος, Περής Σαράτης, Πολυχρόνου Δήμητρα, Κουτακίδη Κέλλη, Σουκάκος Ανδρέας, Τουμπανιάρης Δημήτρης, Σωτηρίου Σοφοκλής και Χατζημινά Αναστασία. Σε αυτό το σημείο θα ήθελε η Μίς Αναστασία, το κορίτσι που ήταν μαζί μας για το πρόγραμμα Transform το καλοκαίρι με τους μικρούς μας μαθητές, να απευθύνει ένα μήνυμα μαζί και με ευχές, χαιρετισμό βασικά, μαζί και με ευχές, σε όλα τα παιδάκια που νομίζω δημιουργήθηκε μια πολύ ωραία σχέση μεταξύ τους μέσα από τα παιχνίδια και όλα αυτά που έκαναν μαζί σε αυτές τις 6 εβδομάδες, αλλά και προς εσάς τους γονείς
Ας την ακούσουμε. Hello everyone, Merry Christmas and Happy New Year. I'm really pleased to be part of this ceremony because I've been a part of your summer camp, so it's been a while since it was over, but still I feel like it was yesterday, and I'm really happy for all the achievements you've done because I've been told about some of them. So keep on, keep going. Speaking of 2022, I hope that this year will be truly amazing for all of us. And please don't be scared of trying something new, new experiences. Meeting new people usually brings you new emotions, and you explore yourself better, you get to know yourself better. And please live in harmony, live in peace, and get on well with your peers and teachers, and don't be scared to try something new. And I hope you'll get wonderful adventures on your way. And I hope to see you soon. I miss you. And also I hope that it will be snow in Greece, so who knows. So happy holidays. Thank you. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο νομίζω πως φτάσαμε στο τέλος μας. Δεν μ' αρέσει να σας κουράζω, το γνωρίζετε κιόλας, δεν μ' αρέσει να λέω πολλά. Σας ευχαριστώ άλλη μια φορά για όλα αυτά τα χρόνια, για που ήσασταν μαζί μας και απόψε. Να σας πω ότι τα μαθήματα θα τελειώσουν Τετάρτη, 22 Δεκεμβρίου. Θα σας αφήσω την 23η του Δεκέμβρη ελεύθερη, να κάνετε τα ψώνια σας και τις βόλτες σας, να ξεκουραστούν και τα παιδιά. Εννοείται πως θα έχουν μικρές εργασίες να κάνουν, δεν θα τα φορτώσω, να ξεκουραστούν γιατί όλοι το χρειάζονται και εκείνα και εμείς επίσης. Απλά να έχετε υπόψη σας ότι όπως πάντα ή θα ψάξετε στο τετράδιο ή στην ιστοσελίδα μας για να ξέρετε τι έχουν να κάνουν για τις γιορτές. Να μην γυρίσουμε μετά, ξεχάσαμε, συμβαίνουν και αυτά. Αλλά τα τεχνικά τέλος πάντων προβλήματα. Λοιπόν, καλές γιορτές σε όλους, με υγεία πάνω απ' όλα. Πραγματικά το λέμε με όλη μας τη ψυχή πλέον, την υγεία. Να περάσετε καλά με τις οικογένειές σας, να κάνετε όσες πιο πολλές βόλτες γίνεται και όλες οι λεπτομέρειες για το πότε σταματάμε τα μαθήματα, όπως είπα πριν, και πότε γυρίζουμε, θα είναι γραμμένα στα τετράδια των παιδιών, αλλά και στην ιστοσελίδα. Καλές γιορτές! Καληνύχτα!